εξασφαλίσομεν. Θα, θα, θα. Σύνθημά μας είναι ένα. Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Καλό μεσημέρι. Άλλα περιμένατε ίσως και άλλα σας ήρθαν. Αλλά αν νομίζετε ότι δεν ξέρω και αθλητικά, πλανάστε, πλάνιν, ικτράν. Καλό μεσημέρι. Bon pomeriggio. Γεια σας, Λάβρος Παναγιώτου. Αντικαθιστώ την Κατερίνα Νινιού. Θα παλέψω και εγώ με το αθλητικό κομμάτι, αλλά και με το πολιτικό, να περάσω μαζί σας 45 λεπτά, καθώς το ακαδημαϊκό τέταρτο έχει ήδη παρέλθει. Βάρκα χωρίς πανιά, με μουσικούλα. Για να ανέβουμε λίγο και παρακολουθούμε. Τον ήχο. Λάβρος Παναγιώτου στο μικρόφωνο. Πάτσι. Παίρνουσαμε καλά, βαρκαδά κι αγκαλιά και τα βράδια βολτά στην πλατεία. Μόνος μου θα χαθώ, λιμάνι πώς να βρω, στα νύχτα με βρήκε η τρικυμία. Η βάρκα μας, σας ελπίσουμε ότι απόψε θα έχει πανιά και θα ταξιδέψει πολύ μακριά. Όμως, για να αποδώσουμε τα του Κέσσαρο στο Κέσσαρι, οι Έλληνες, οι οποίοι ενίοτε γκρινιάζουν, ξέρουν και να αγαπάνε, ξέρουν και να μισούν, ξέρουν και να αγκαλιάζουν. Και τι εννοώ, εμείς αυτό που θέλουμε από την εθνική μας και μέχρι εδώ που έφτασε, καλά είναι, προκρίθηκε στο Μουντιάλ από τη στιγμή που μεγάλες ποδοσφαιρικές χώρες, μάλλον χώρες με ποδοσφαιρική κουλτούρα, έχουν μείνει απ' έξω. Θα σας αναφέρω χαρακτηριστικά, ο Ιμπραήμοβιτς δεν έχει πάει στο Μουντιάλ, στη Σουηδία, οι Τούρκοι και αυτοί είναι τρίτοι είχαν φτάσει το προπροηγούμενο παγκόσμιο κύπελο. Η Ουγγαρία, η μεγάλη παγκόσμια δύναμη του ποδοσφαίρου, άλλοτε παγκόσμια δύναμη του ποδοσφαίρου και άλλες πολλές χώρες. Άρα λοιπόν, εμείς δεν πρέπει να γκρινιάζουμε. Δεν είναι καθ' αυτού αθλητική εκπομπή σήμερα. Απλώς κάνω έτσι μια εισαγωγή για την Κατερίνα Νίνιου που λείπει σήμερα. Θα είναι κοντά σε αύριο μεθαύριο. Εγώ ούτως ή άλλως είμαι πασπαρτού, πάω παντού. Γι' αυτό όταν έχουν ένα κενό, φωνάζουν Λάμπρο, έλα εδώ, έλα εκεί. Σε λίγο, ούτως ή άλλως είμαι ο αχθοφόρος της ενημέρωσης, ο κοπηλάτης λοιπόν της είδησης. Αυτός είμαι εγώ. Οπότε, αν θέλετε κι εσείς να έρθω στο σπίτι να σας φτιάξω ένα καφεδάκι, ευχαρίστως. Πέρα από αυτό λοιπόν, έλεγα ότι η εθνική μας και εδώ που έφτασε, καλά είναι. Δεν της πήγε τίποτα καλά στο πρώτο παιχνίδι. Έχουν δίκιο. Μας πήγαν όλα στράφη, όλα στραβά. Παρά τα αυτά, μπορούμε σήμερα να σώσουμε την παρτίδα. Η Αυστραλία χθες αποχαιρέτησε το Μουντιάλ με μια πάρα πολύ όμορφη εμφάνιση με την Ολλανδία. Έχασε 3-2. Παρά τα αυτά όμως, όλοι μιλάνε για εκείνο το όμορφο, πραγματικά όμορφο παιχνίδι της Αυστραλίας με την Ολλανδία. Έπαιξε μια δύναμη η οποία διέσυρε την Ισπανία 5-1. Στάθηκε στο ύψος των περιστάσεων η Αυστραλία. Αποχαιρετά, το τελευταίο παιχνίδι δεν έχει σημασία πλέον για εκείνη. Τα καγκουρό αποχαιρετούν λοιπόν τη διοργάνωση, αλλά φεύγουν με το κεφάλι ψηλά. Έτσι θέλουμε κι εμείς. Μακάρι να μείνουμε μέσα, να παίξουμε την μπάλα μας ως Ελληνάρες και να φύγει η εθνική μας σε κάτι εντυπώσεις. Βέβαια, δεν μας τιμά ότι καταλαβαίνω, υπάρχουν νεύρα, δύσκολα τα πράγματα. Δεν μπορεί όμως μέσα στα αποδυτήρια να είναι χαοτική η κατάσταση και να διαβάζουμε σήμερα σε όλες τις εφημερίδες ότι ο Τζαβέλας με τον Μανιάτη παραλίγο να έρθουν στα χέρια. Αυτό δεν μας τιμά. Μέχρι χθες ξέραμε, Κάλιο, Λάχανο και Ομόνια παραμέλει και διχόνια, λέει ο θυμόσαμος λαός. Μέχρι χθες ξέραμε ότι είστε μια γροθιά, όλοι μαζί, ένας για τον άλλον, η ισχύς εν τη ενώση και τουλάχιστον είχαμε να λέμε ότι έχουμε μια πολύ καλή άμυνα και αγάπη μεταξύ των Ελλήνων. Εσείς τώρα φαγωθήκατε εκεί μέσα, δεν είναι πράγματα αυτά. Ας ελπίσουμε θα συνέρθετε απόψε, θα παίξει ωραία μπάλα και θέλει διαχείριση και η ήττα. Επειδή στην Ελλάδα όπως και στη Βραζιλία εκείνοι έχουν 250 εκατομμύρια προπονητές, εμείς έχουμε 11 εκατομμύρια προπονητές εδώ. Αν σε 11 εκατομμύρια Έλληνες πούμε να φτιάξουν μια σύνθεση, θα κάνουν σίγουρα και αναμφισβήτητα μια διαφορετική σύνθεση από εκείνη που έκανε ο Σάντος.
ξαφνικά έγιναν όλοι άχρηστοι. Όπως θυμάστε με το 4-0 με την Τουρκία, βγήκαν μέχρι και οι πολιτικοί και λέγανε ότι πήρε όλα τα. Είναι για τον Κιάδα και ότι πήρε τους ανύπαρκτους, τους γέροντες. Α, τα καπί, είχε πει τότε ο υφυπουργός, ο σημερινός υφυπουργός ανάπτυξης, Γεράσιμος Γιακουμάτος, για τα καπί. Αλλά λοιπόν την επόμενη φορά έχασε 4-0 εδώ μέσα η Ελλάδα από την Τουρκία και πήγε εκεί και έδεσε 1-0 και προκλήθηκε. Τα καπί ξαφνικά έγιναν τα παλικάρια, οι λεβέντες, οι ωραίοι Έλληνες, οι οποίοι μας ανεβάζουν ακούγοντας τον εθνικό ύμνο. Άρα λοιπόν, να λυπηθούμε, να χαρούμε λίγο στη χαρά για να λυπηθούμε το ίδιο λίγο στη λύπη. Μην ενθουσιαζόμαστε, πραγματικά η εθνική μας έχει δώσει, μας έχει δώσει τη μεγαλύτερη χαρά αυτή το 2004. Μην βιαζόμαστε να τη θάψουμε. Απλώς το μόνο πράγμα που θα θέλαμε είναι να μας κάνουν απόψε, έστω απόψε, και την επόμενη φορά να σκάσουν απόψε, γιατί αυτό δεν μπορούν να μας το στηρίξουν από τους Έλληνες. Θα είναι κρίμα από το Θεό, δεν το θέλουν ούτε οι Θεοί ούτε οι διάβολοι, γιατί δεν μπορεί να χάσουμε αυτό το πράγμα. Η πρωταγωνίστρια, είναι πρωταγωνίστρια η κυρία, είναι ηθοποιός, έχει παίξει σε δύο πρωτενίες, πρωταγωνίστρια, είναι η Αλεξάνδρου, η Μαρία Αλεξάνδρου, η οποία μας είπε θα κάνει στριπτής στο Σύνταγμα, αν προκριθεί εθνική. Α, μας βάζει δύσκολα. Ρε τον αγώνα σήμερα και να μας πεις πως θα πάει στο Σύνταγμα να έρθουμε, Χριστιανή μου. Ελαδάρα ολέ, κάνε μας αυτή τη χάρη, να τη δούμε γυμνή. Την εθνική φωνή, δεν είναι φωνή, είναι φωνάρα. Κορίτσι μου εσύ, σε έκλεψαν οι σιρήνες του Σιρινάκη. Ξεβρακωτή μου. Έλα, όλοι στο Σύνταγμα για το στριπτιζάκι. Αν και η κοπέλα, η πορνοστάρ της Χιλής, ήταν πιο δεκτική. Είπε ότι αν κερδίσει η Χιλή, μπορούν μέχρι 12 ώρες να περνάνε από την πόρτα μου ή άναψε το κόκκινο φωτάκι όσοι θέλουν να με απολαύσουν σεξουαλικά. Σε 12 ώρες μπορείτε να φανταστείτε η Χιλιανή τι πήρε στη Χιλή εκεί πέρα με τα δύο γκολ που έβαλε. Τρία έβαλε η Χιλή χθες, όχι δύο στην Ισπανία, και έβαλε και τρία στο προηγούμενο, πέντε. Και εκείνη για 12 ώρες δούλευε ακούραστα για τους χιλιανούς θεατές. Ωρα να πηγαίνουμε, κυρίες και κύριοι. Αλλά εμείς θα μείνουμε εκεί. Η Ελλάδα μπορείς να προκριθείς. Δεν θα φύγουμε, όχι. Απόψε όλα μπλε. Από εδώ πηγαίνει τώρα να πηγαίνω. Ανέστη, έχω και ένα κεφάλι. Θερινή Ραστόνη, κυρίες και κύριοι. Ανέστη Σκόλιαλης. Με χάνει από το πλάνο. Άμα βάζω γυμνά, χάνονται τα πάντα. Αφιερωμένο, πονεμένους, κατατρεγμένους, δυστυχισμένους, ρακέντιδους Έλληνες. Όχι, αυτοί μας κάνουν έτσι. Τα μεγάλα λάθη σου. Τα μεγάλα ψέματα, κάποια Κυριακή. Κυριακές τα ψέματα. Αναμένα σίδερα. Να τα ψέματα, κυρίες και κύριοι, να τα. Και έχω τα σημάδια σου για να θυμηθώ. Λαγία έχω εδώ, ναι. Πως δεν μένω δίπλα σου ούτε ένα λεπτό. Λαγιοφόρος Αγορά, Παρλίνιος Σύνδεσμος, συμπαράστασης και αρρωγής ακροτηριασμένων παραπληγικών ατόμων. Να παίρνει λίγα λαγιά και να βοηθάμε και ανθρώπους οι οποίοι έχουν πραγματικά ανάγκη. Ούτως ή άλλως φτωχοί είμαστε, πώς θα φτωχοί. Δεν κέρδισε λίγο. Με ένα θάνατο αργό. Ώρα να πηγαίνω για σένα δεν. Bon appétit! Guten appétit, my friend! Αντώνης! Χάστο μη τίμια γκέσεν! Να σας κάτσω το λαιμό! Όχι εσένα, Αντώνη, αυτού είναι εδώ! Χάστο μη τίμια γκέσεν! Νάιν! Μας χάπτια και γκέσεν! Σβάιν! Σβάιν, σβάιν, σβάιν! Γουρούνι έφαγε! Έλα, γομούριδες. Νάτος. Αντώνη, άσε με να φάω, του είπε. Ich will essen. Ich will nicht über Griechenland sprechen. Alles gut, Frau Merkel. Πήγε στη... να δεις τη Βραζιλία. Βέβαια, αυτά έχει λύσει όλα τα προβλήματα. Έλυσε τα προβλήματα του Νότου. Έλυσε τα προβλήματα του Κέντρου. Τα προβλήματα της δεξιάς, τα προβλήματα της αριστεράς. Τα λύσες όλα. Και τώρα, πήγες να χειροκροτήσεις στη Γερμανία, η οποία ξεχαρβάλωσε την αντίπαλό της Πορτογαλία, την Έρμη. Στο πρώτο λεπτό το πέναλτι. Μετά είχαμε και την κόκκινη κάρτα στον Πέπε.
Εντάξει, αφού είναι 2-0, τι το δίνει κόκκινη κάρτα, ρε αδερφέ. Για να χειροκροτάει η Φράου Μέρκελ. Applaus, applaus, applaus. Nein, das darf nicht wahr sein. Nein. Της μοναξιάς μου το κενό, το προλαβαίνω. Ράγκα, σε έφαγε η Μέρκελ. Σε έστειλε σε επαρχιακά, περιφερειακά κανάλια. Ενώ εμάς μας αναβάθμισε στη ζούγκλα. Ζουγκλάκιδες γίναμε. Και ματάκιδες. Αλεξάνδρου, μπορείς, μπορείς να ξεβρακωθείς. Αλεξάνδρου, μπορείς στο Σύνταγμα όποια ώρα θέλεις να ξεβρακωθείς. Θα είμαστε εκεί, προκριθεί, δεν προκριθεί η εθνική. Να σε δούμε, θέλουμε γυμνή. Λα λα λα, λα λα λα. Ξεβρακώσου τώρα, τώρα εδώ, στο Σύνταγμα, σε αγαπώ. Έλα κορίτσι μου με τέτοιες αναλογίες. Δεν είσαι εσύ για πορνοστάρ, εσύ είσαι για πρωταγωνίστρια μεγάλου ρόλου, ρόλου. Δεν θέλει όμως, απ, δεν θέλει να τη συγκρίνουνε με την Τζούλια. Νο, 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 όχι συγκρίζεις, απαγορεύεται. Δεν συγκρίνεσαι με άλλη κορίτσι μου, τέλος. Εμείς σε να αγαπάμε γιατί άλλη πήγε στην Ελβετία, μας παράτησε. Όπως έφεγε τα κορίτσια, ξενιτέθηκαν στην Ιταλία. Ξέρετε, έφυγαν καραβιές ολόκληρες. Πορνοστάρ πήγαν Ιταλία να βρουν την τύχη τους γιατί η Ελλάδα, αλλά έλα που έκατσε και εκεί. Ρε οι Ιταλοί πίνουν μία κοκακόλα με 6 καλαμάκια. Θα δώσουν λεφτά για γυναίκες. Τους ξενέρωτους. Έχετε ζήσει Ιταλία. Μία κοκακόλα έρχονται εδώ στα νησιά μας. Ούνα χοκακόλα, χονσέι χανούσε. Μία κοκακόλα λένε οι φιωρέ τη Φλωρεντία με 6 καλαμάκια. Και κάνετε, έχουν αυτά τα μεγάλα καλαμάκια τώρα. Από εκεί ήρθαν τα καλαμάκια τα μεγάλα. Εμείς πίνουμε κοκτέιλ με τα καλαμάκια και οι Ιταλοί πίνουν την κοκακόλα. 2-4 και 2-6. Και ρουφάνε από λίγο, περνάνε τη βραδιά τους. Μια κοκακόλα η οποία φαντάζομαι στα νησιά μας θα κοστίζει 1 εκατομμύριο ευρώ. Όπως είδαμε, το πιο όμορφο νησί του κόσμου, η Σαντορίνη πλέον, για να διανυκτερεύσεις θέλεις 500 ευρώ τη νύχτα. 500 να είναι τα δευτερόλεπτα, όχι ώρες γιατί είναι πολλά. Εμείς, Σαντορίνη μου, σ' αγαπάμε. Από μακριά θα σε κοιτάμε. Δεν μας πειράζει. Να έρχεται να σε χαίρετε ο Γιάννης Βρούτσης, ο Υπουργός Εργασίας, ο πρωταθλητής της ανεργίας, ο παγκόσμιος ρέκορντμαν όλων των εποχών που έφτασε την ανεργία στο 70%. Να έρχεται να σε βλέπει και να μας στέλνει κάρτες ευχετήριες από εκεί και να μας λέει καλή ανάσταση για το... από τη Σαντορίνη. Φέτος που πήγε φέτος, ε? Φέτος δεν πήγε Σαντορίνη ο Γιάννης Βρούτσης. Πήγε στα χρυσά παλούκια και έκατσε πάνω. Πού είναι τα χρυσά παλούκια? Στην ακτήλη φαντοστού. Βρούτσι μπορείς και εσύ στο Σύνταγμα μαζί με την Αλεξάνδρου να ξεβρακωθείς. Ξεβράκωσε ένα ολόκληρο λαό. Μπορείς τώρα και εσύ άνετα να ξεβρακωθείς. Να ξεβρακωθεί και ο σύμβουλός εκεί, εκείνος ο πανέξυπνος που έχεις δίπλα σου, θα ανοίγει την ομπρέλα το χειμώνα και το καλοκαίρι να μην σε πιάσει ο ήλιος. Ή η Φιλιππινέζα που έχεις δίπλα σου. Σε ξανά έκανε υπουργό, κατσαρίδα. Κατσαρίδα. Πυρηνικός πόλεμος λέει να γίνει, ο Βρούτσης σαν τις κατσαρίδες. Επιβιώνει. Όλοι πεθαίνουνε, μέχρι και ο Χατζηδάκης. Ο Γαλατάς, πάει, πού είναι ο Γαλατάς. Ο Γαλατάς, ρε, πού είναι ο Γαλατάς. Γαλατάδες, ξεσηκωθείτε. Το Χατζηδάκι πίσω να φέρετε, γιατί θα εκτεθείτε. Δεν έχω κείμενο σήμερα, έτσι θα βγάλω τον κουρούπο. Με πήραν τηλέφωνο ξαφνικά και μου λένε τράβα, δεν θα έρθει η Κατερίνα η Νινιού να κάνει εκπομπή, λέω εγώ είμαι εδώ. Τι νοιάζει, εγώ είμαι εδώ. Τι θέλει, εκπομπή, κουμπί. Τι θέλει να πάω την μου είπε ο Μάκης, πάρε το Μάκη, του λέω: παίρνω στην πλάτη την είδηση και τη φέρνω. Είναι φρέσκια, φρέσκια η είδηση. Φρεσκούλα, φρεσκούλα. Λοιπόν, αυτά. Πρώτο γεύμα λέει περιδρόμιο στο Σόεμπλε. Κατσμούντι Γκέσεν. Έφαγε. Και μετά κάποια στιγμή του λέει: Αντώνη, μπορώ να χωνέψω τώρα. Πώ τη χάνει. Καταιγίδα! Παιδιά, είπαμε. Έχουμε λαθροαναγνώστες. Μην έχουμε και... Έχουμε λαθροαναγνώστες. Λαθρομετανάστες, όπως λέει η δεξιά και η... Τώρα συμπληρώνει και η Γαλάζια Παράταξη. Αλλά μην έχουμε και λαθροκλέφτες. Τι είναι εδώ? Τι είναι εδώ? Πιο κάτω, υποβρύχια παραγραφή.
Υποβρύχια παραγραφή. Αυγή με ηλεκτροτυπία, ίδια είναι. Μπερδέψτε τα μπούτια σας. Άλλο η αυγή, άλλο η ηλεκτροτυπία πιο κάτω. Αλλάξτε τίτλους. Ίδια μέρα είναι. Ρε παιδιά, δεν ξέρετε τι τίτλο έχει μία. Δεν ξέρετε η αριστερά τι πει η δεξιά. Πού είναι ο Γαλατάς ο Χατζηδάκης. Ρε μας πήραν το Γαλατά, ρε. Είναι θυμωμένη πολύ η Ευρώπη. Η Ευρώπη είναι πάρα πολύ θυμωμένη. Εμφανίζονται δυσαρεστημένοι με την επιλογή της κυβέρνησης να μην έχει το Γαλατά μέσα. Όχι το Σκόρδα, το Γαλατά, το Χατζηδάκι. Τα καλός. Προσκυνημένος. Σκλαβωμένος. Υποταγμένος. Yes, yes, yes. Τώρα, αν υπάρχει κάποιος να πει Nein, Frau Merkel, das machen wir aber nicht, τι θα γίνει. Αν πει κάποιος Nein, στη Merkel, θα γίνει. Στη Merkel. Και αν χάσει στο παγκόσμιο που είναι στη Βραζιλία τώρα, εκεί που στη Βραζιλία χειροκροτάει τις κερκίδες, δεν κάνει και μια βόλτα παραδίπλα να δει τις αναπτυσσόμενες χώρες τι τραβάνε εξαιτίας των καπιταλιστικών χωρών. Δηλαδή, τους αρμέγουμε, τους παίρνουμε τις πρώτες ύλες, τους παίρνουμε ό,τι έχουν και δεν έχουν τον πλούτο και τους αφήνουμε στη δυστυχία. Και ξαφνικά τους δίνουμε και το Μουντιάλ, το όπιο του λαού, το ποδόσφαιρο δεν είναι η θρησκεία, το ποδόσφαιρο είναι τώρα, για να μπορέσουν να ξεφύγουν από την κακομοιριά, τη μιζέρια, τη φτώχεια, τη δυστυχία, την απογοήτευση. Και μόλις φύγουν οι Ευρωπαίοι, μόλις φύγουν οι παγκόσμιοι πρωταθλητές, θα αφήσουν πίσω τους συντρίμια. Όπως άφησαν και εμάς εδώ οι χαβιαράδες, τρώγαν χαβιάρι, οι γαριδάδες, τρώγαν γαριδούλα και οι κερατάδες. Ναι, οι κερατωμένοι. Γιατί ήταν όλοι στο ποδόσφαιρο εδώ στραμμένοι, λέει, το μεγαλύτερο κέρατο πέφτει κατά τη διάρκεια του παγκοσμίου πρωταθλήματος. Οι άντρες ήλαν στην καφενεία και οι γυναίκες ξεσπαθώνουν, παίρνουν την εκδίκησή τους. Δεν το λέω εγώ. Έρευνα. Το μεγαλύτερο κέρατο πέφτει κατά τη διάρκεια των Ολυμπιακών αγώνων. Το Μουντιάλ. Στην Ιταλία δεν γίνεται του κακομοίρα. Οι Ιταλοί τίποτα. Απέχουν τελείως από ένα μήνα ολόκληρο. Κορνούτι! Κερατάδες δεν είμαστε! Το παραμυθάκι μας ζούμε. Το παθαίνουμε τελευταίοι. Παραμυθάκι μου, μη με μαλώνεις. Το Βενιζέλο, μη κερατώνεις. Ενώ ελληνική λαέ, να τον προσέχεις, είναι υποβρυχιάκιας. Πώς είναι τα υποβρύχια, τα ξέρετε τα υποβρύχια. Έχετε πιει σφινάκι υποβρύχιο, μπλουπ, πεπας κάτω. Έτσι πήγε ο Βενιζέλος. Έκλεισαν τη Βουλή για να μην συζητηθούν τα υποβρύχια. Είχε στείλει η Παπανδρέου, όχι η Παπανδρέου. Του Κατσανέβα η πρώην. Όχι, Παπανδρέου, εισαγγελέα. Αντί που χλαχταρίσει κόσμο και κοσμάκι. Παπαπαπαπαπαπα. Δεν σηκώνει, μήκο παθήτη. Έχω μαθαίνω και ότι είναι και από την Ήπειρο. Μπράβο, συγχαρητήρια, κύριε Παπανδρέου. Έστειλε, λέει, είδε όνομα Βενιζέλο. Πήρε τι έκανε η Ζήκου Στατοπούλου. Η Ζήκου Στατοπούλου πήρε τα πρακτικά τη Βουλή. Το τι υπόθηκε εκείνη τη μέρα στην Ολομέλεια όταν έγινε η συζήτηση για την προκαταρκτική ή όχι για την προανακριτική εξέταση. Για την Εξεταστική Επιτροπή, μόνο για τα υποβρύχια. Συγγνώμη. Από μένα μακριά. Λοιπόν, τα στέλνει που λέτε η Ζωή Κωνσταντοπούλου τα πρακτικά, τα διαβάζει. Αγγελία σου λέει εδώ πέρα έχουμε πρόβλημα με τα υποβρύχια. Κάτι δεν έγινε καλά. Κλείνει το φάκελο, το στέλνει στη Βουλή. Έλα όμως ο φάκελος, φτάνοντας στη Βουλή, έγραφε η ημερομηνία 4 Ιουνίου. Ξέρετε τι είναι 4 Ιουνίου. Δεν είναι 4 Αυγούστου που είναι το κίνημα που αρέσει, εντός εισαγωγικών το κίνημα που αρέσει τον Άδωνη Γεωργιάδη. Όχι, 4 Αυγούστου. 4 Ιουνίου! Τώρα θα γιορτάζουν 4 Ιουνίου, κλείνει η Βουλή. Που βάλαν την κοκκινομάλα, τη Μαρία, την όμορφη κοπέλα. Μαζί με τον Φρούρα έχουν να κλείσει τη Βουλή. Έβαλε λουκέτο. Εσύ κορίτσι που δεν θέλει να βάζει λουκέτο στη Βουλή. Εσύ θα την ανοίγει. Ανοίγει η καρδιά μα, σε λέω Μαρία, μπορεί. Μπατσίνα, μπατσίνα, μπατσίνα. Μπατσι, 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 μπατσι. Όλη η Ελλάδα αγαπάει την κοκκινομάλα τη Βουλή. Αφιερωμένο στη Μαρία. Α, ακούει και μα είπαν, ακούει γαρμπή. Εμείς δεν ακούμε τίποτα άλλο. Από εκείνη την ημέρα μόνο γαρμπή ακούμε και εμείς. Πάρε μια γαρμπή! Για να μην λέτε ότι αυθαιρετώ ή βερμπαλίζω ασυστόλος, θα σας διαβάσω από, όχι από τα πρακτικά. Άρα λοιπόν, τι έκανε που λέτε κυρίες και κύριοι η Ζωή Κωνσταντοπούλου. Συγγνώμη λίγο. Πήρε τα πρακτικά, το τι υπόθεκε εκείνη την ημέρα. Τσίπρας, Βενιζέλος, οι υπουργοί, οι υφυπουργοί, οι συγητές, αγορητές.
και τα έστειλε στην Παπανδρέο. Τα είδε Παπανδρέο, σου λέει εδώ πέρα, κάτι δεν πάει καλά με τα υποβρύχια. Τι γίνεται με τις συμβάσεις, σας πήρε ο εκείνος ο ανεκδίκητος ένα εκατομμύριο, δεν σας παρέδωσε τίποτα κτλ. Σκαραμαγκά τα υποβρύχια, τη μια γέρνουν, την άλλη είναι κλειστά, σαπίζουν, σκουριάζουν, κάνουν και σου λέει, πλαπ, τον κλείνει το φάκελο, έλα εδώ. Κλείνει το φάκελο, πού είναι ο φάκελος. Να βρω το φάκελο, να τόσο φάκελο. Και λέει, έχω την τιμή να σας διαβάσω, να σας διαβιβάσω, σύμφωνα με τις διατάξεις τα συντάγματος, περί ποινικής ευθύνης υπουργών, το αριθμό πρωτοκόλλου, εισαγγελίας Αργύρου Πάγου, καθώς σας το διαβάζω, λέει, στη Βουλή. Σας υποβάλλω με ποινική ευθύνη υπουργών και το άρθρο κανονισμού της Βουλής, με αριθμό ΑΒ, δικογραφία που σχηματίστηκε από την εισαγγελία εφετών, παρακαλώ, με αφορμή την αναφορά του Προέδρου ΣΕΑ κατά του Ευάγγελου Βενιζέλου, αντιπροέδρου της κυβέρνησης, υπουργού εξωτερικών, και παρακαλούμε για τις δικές ενέργειες, λέει η εισαγγελέα. Γιατί εδώ λέει. Προσέξτε τι λέει το πόρισμα προς την κυρία εισαγγελέα εγκλημάτων διαφθοράς. Πόπη Παπανδρέου, αντισαγγελέας πρωτοδικών, η επίκουρη εισαγγελέα εγκλημάτων διαφθοράς. Αθήνα, 18 Τρίτου 2014. 18 Τρίτου πότε είχαμε, χθες δεν είχαμε. Ναι. Εχθές. Εχθές το στείλε στη Βουλή εισαγγελέας. Όχι, χθες το πήραμε εμείς στα χέρια μας. Είναι ο Ρασφαιρός, Μάρτιος, 18 Τρίτου. Όχι, από 18 Τρίτου είναι, από 18 Τρίτου είναι το στείλε εισαγγελέας. Λέει, σας υποβάλλουμε την ΑΒΜΕΕΔ1033 δικογραφία, η οποία σχηματίστηκε κατόπιν της από 11 αναφοράς εκ μέρους του ΤΑΔΕ, Προέδρου ΣΕΑ, δημοσιογράφου εις βάρος του Ευάγγελου Βενιζέλου, αντιπρόεδρου της κυβέρνησης, για αξιόπινες πράξεις από εκείνες που αναφέρονται στο άρθρο 1, ως προς τις οποίες δεν επιτρέπεται προκαταρκτική εξέταση, προανάξη ανάξη, χωρίς προηγούμενη απόφαση της Ολομέλειας της Βουλής. Τακ! Το στέλνει στην Ολομέλεια. Έπρεπε λοιπόν η Ολομέλεια να αποφασίσει, επειδή έπεσαν πάνω σε όνομα υπουργού, αντιπροέδρου, αντικαγκελάριου, ανταυτού, ανταυτού του Αντώνη Σαμαρά, ανθυμών Γουλιμής, ανθυμών, θα λέω, Σαμαράς, Βαγγέλης Βενιζέλος Μπακατσέλος. Μητσοτακικό το σενάριο. Αύριο το βιβλίο του επιτήμου, γι' αυτό άρχισε η εκπομπή να πηγαίνει ξανά καλά. Είχα στο βιβλίο του επίτιμου Προέδρου με την αφιέρωσή του, του Μητσοτάκη, που βλέπει εκείνο το βιβλίο. Μόνο την τριετία που κυβέρνησε αυτό πήγαν όλα καλά στην Ελλάδα. Τα άλλα ήταν συντρίμια, από καίδια. Τι λέει το φάκελο και σου λέει: αποφασίζει η Ολομέλεια. Έλα όμως που η Ολομέλεια έκλεισε 4 Ιούνιου. Άρα λοιπόν εδώ υπάρχει και ένα θέμα, λένε οι του ΣΥΡΙΖΑ και ιδιαίτερα η Ζήκου Σαντόπουλου, παραγραφής. Αυτό θα το δούμε, γιατί όταν πρόκειται για ξέλινο μαύρο χρήμα φέτος, διαρκεί το αδίκημα, οπότε δεν υπάρχει θέμα παραγραφής, αλλά δεν ξέρω σχετικά με το θέμα των υποβρυχίων. Έτσι λοιπόν κλείσαν τη Βουλή, λένε οι κακές γλώσσες. Έκλεισε η Βουλή, βάλανε την κοκκινομάλα, να πέσουν τα βλέμματα όλων μας την κοκκινομάλα, να μιλάμε όλοι για τη Μαρία της Βουλής και να ξεχάσουμε τα υποβρύχια της καταστροφής. Λάτι, όλοι ακούμε Γαρμπή μετά τη Μαρία από τη Βουλή. Μπάτσι, μπάτσι, μπάτσι και μπατσίνα μας, ομορφούλα μας. Μόλις ακούστα ο Καβάλας. Τι να δείχνω στην Γαρμπή, λέει, ήδη αυτή η Βανεδί. Βανεδί και με φούστα. Άντε, άντε και σανότερα. Τελάκι μου, σε τουλάχιστον έχεις κρατήσει ψηλά το σκύπτρο του αντρισμού. Τώρα πάει... Είναι η φούστα. Ας το ρουβά να εκτεθεί. Είναι η φούστα τώρα. Μια χαρά παλικάρι. Φυλακές σε στείλαμε και μελό δεν έβαλε. Λευτεριά στο Λάγε Καβαλά. Το είπε και ο Βίρο Πολύδωρας. Τώρα με φούστα τι θα του κάνεις Πολύδωρα. Πώς τον βάλεις. Ήταν ωραία όμως. Θα λαντάρς μόδα τώρα, ε. Με χρώματα φυλακισμένο. Πρωτοφανής λέει και προκλητικές δηλώσεις από τον Γενικό Γραμματέα Θρησκευμάτων του Υπουργείου Παιδείας Γιώργο Καλατζή. Εδώ κοιτάξτε. Πρωτοφανής από τον. Λέει εφημερίδα. Εδώ κοιτάξτε. Ο άνθιμος είναι, παίρνει να δω. Ναι. Να δω, περίμενε, μην το ρωτάω αυτό. Ακούστε τώρα τι γίνεται εδώ. Ο Γιώργος Καλατζής, με αφορμή δήλωση του κ. Σπιλιοτόπουλου πως θα κάνει δημοσίευμα για τους δομείς στην Αθήνα, δήλωσε πως αν είναι έτσι πρέπει να γίνει δημοσίευμα και για κάθε χριστιανική εκκλησία να ανεγείρεται. Συγκεκριμένα, η δήλωση του Γενικού Γραμματέα Θρησκευμάτων Γιώργου Καλατζή, ο οποίος σημειωτέων έχει διατελέσει διευθυντή στο γραφείο του Θόδωρου Πάγκαλο, έχει ως εξής. Ο Άρης Σπιλιοτόπουλος κτλ.
Και σου δείχνει αυτή τη φωτογραφία όπου βλέπουμε υποτίθεται το Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Αθλητισμού. Διετέλεσε και πάγκαλο. Παιδιά, αυτός δεν είναι Γενικός Γραμματέας εδώ του Υπουργείου Αθλητισμού. Αυτός είναι ο αντιπρόεδρος της Βουλής, ο Γιώργος Καλατζής. Μπερδέψατε τη βούρτσα με τον Καλατζή με τον Παπατζή. Αυτός είναι ο Καλατζής, ο αντιπρόεδρος της Βουλής. Δεν είναι Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Παιδείας. Αυτός ο Καλατζής είναι φαρμακοποιός. Αυτός παίρνει νόσημα, όχι εσείς. Λοιπόν, αυτός είναι ο αντιπρόεδρος της Βουλής Γιώργος Καλατζής και είναι και βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Είναι πρώην υπουργός. Δεν είναι ο Γενικός Γραμματέας. Ακούσατε Γιώργος Καλατζής, κλικάρατε να σαν εμένα. Δεν υπάρχω πουθενά. Έχω γίνει σατανιστής. Έκομικουά. Δεν βλέπετε. Ζωντανός είμαι. Εθνικά ραολέ. Να δούμε την Ξεβράκοντη στο Σύνταγμα. Όλοι στο Σύνταγμα να δούμε. Μόλις νικήσει εθνική. Την Αλεξάνδρου να είναι τσίτσιδη. Από πάνω μέχρι κάτω. Θα είναι καταστροφή να χάσει η εθνική. Φέρει και ένα χι. Με χι δεν μας είπε η Αλεξάνδρου να ξεπραγωθεί. Με χι, σινιωρίνα. Μήπως θέλετε κυρία μου να έρθετε εδώ να ξεπραγωθείτε. Ούτε σε άλλο εκπομπή ξεβρακώνουμε τους πολιτικούς. Θέλετε και εσείς να έρθετε. Μας ακούει κυρία Αλεξάνδρου. Μαρία, αν συνεχίσετε αυτή την αφωνία, τότε θα σας συγκρίνουμε με την Τζούλια Αλεξανδράτου. Εσείς είστε κυρία Αλεξάνδρου. Έχετε πρωταγωνιστεί σε δύο ταινίες. Δεν έχει σημασία για πόρνο. Είστε πρωταγωνιστή. Πρωταγωνιστή να είσαι ή πρωταγωνίστρια και όπου να είναι. Δεν έχει σημασία. Ρόλο να έχει σε αυτή τη ζωή. Σκέφτο να μην είσαι παθητικό, τίποτα. Να μην έχει κανένα ρόλο. Στα χαμένα πρωταγωνίστρια. Μπορείτε να θέλετε να διαφημίσουμε και τις ταινίες επόμενες. Θέλετε κυρία μου, ό,τι θέλετε εμείς. Είμαστε στο πλευρό σας. Δεν μπορούμε να κάνουμε άλλη διαφήμιση γιατί θα πέσει τώρα το τηλεοπτικό να μας φάει. Μια τελευταία θα κάνουμε. Μια και αξίζει τον κόπο. Σας περιμένουμε. Τι ώρα. Σημεράκι να είναι και ανάφτες. Πρωί. Τη διοτόψη και καμιά κουβέντα. Σε φορολογίες τρομάρα σου. Προς τον πελά σου. Την έχασα την Ξεβράκο. Πού είναι ρε σύγερα. Χωρίς πέταξε. Όχι, πέταξε. Τρελός. Πέταξε κάτι φωτογραφία. Αυτά. Φεύγω. Όχι, έχω ένα ταρτάκι ακόμη. Τρεις σαλόνια και δύο χωρία μου, κυρίες και κύριοι. Αντικατάσταση σήμερα της αθλητικής εκπομπής. Αθλητικο-πολιτικό είναι το περιεχόμενο και της δικής μας εκπομπής. Βέβαια, εκεί που περιδρόμιαζε ο Σόιμπλε και τον ενοχλούσε Σαμαράς του μιλούσε, του βάλε και 12 όρους. Ντανκ. Του λέει, αν δεν γίνουν αυτά, Αντωνάκη, δεν έχει τίποτα. Ο Βενιζέλος θέλει παραδιαπραγμάτευση τώρα. Δηλαδή, θέλει για τις απολύσεις, για τους μετακλήτους, ξαφνικά άρχισε να γίνει σοσιαλιστής. Γιατί σου λέει, δεν θα μείνει τίποτα το 8%. Θα χάσω και το 8%. Έχασα το. Α, να τα, εδώ είναι τα θεματάκια μας για να μην λέτε ότι. Είναι 12. 10 εντολές έχω να σου πω. Αν κυρά μου θες, για να σε αγαπώ, λέει το τραγούδι. Εδώ μας έχει 12 ο Σόιμπλε. Θα σας πω χαρακτηριστικά. Ένα μόνο, αφήστε τα άλλα, τις παπαριές άλλες. Θα σας πω μόνο ένα και να δείτε. Είναι ο δεύτερος νόμος, ο οποίος θα έρθει τώρα στα θερινά. Τα θερινά τμήματα είναι τα πιο σοβαρά τμήματα. Σοβαρά εντός εισαγωγικών. Γιατί παίρνουν τις χειρότερες αποφάσεις οι λιγότεροι βουλευτές. Το μικρότερο ευέλικτο σώμα παίρνει τις πιο σκληρές αποφάσεις. Ένα παράδειγμα, ακούστε λίγο να δείτε. Νόμος για τις αδειοδοτήσεις επενδύσεων και τον χωροταξικό σχεδιασμό, ο γνωστός περί Αιγιαλού. Έρχεται. Όπως βλέπετε τη Σαντορίνη στα κάρτα ποστάλ, έτσι θα βλέπετε και τις παραλίες Έλληνες. Τουλάχιστον είχαμε τη φτώχεια μας, κάναμε ένα μπανάκι. Μπανάκι. Πάει και αυτό, θα μας το κόψουν. Θα μου έρχεται ο Γερμανός με το πακέτο των 200 ευρώ. Θα τρώει τα ραμουσαλάτα και σαλάτα. Θα τρώει τον άμπακο, γίνονται 200 ευρώ. Θα τον βγάζουν οι ξενοδόχοι να κολακεύουν τα γεννητικά του όργανα στην παραλία. Άντρες, γυναίκες, τα κολακεύουν. Θα είναι ταξίδι μου ξεκινώς, με λίγα λεφτάκια. Και εμείς θα κοιτάζουμε τα κιάλια να λέμε τι ζωή κάνουν οι Γερμανοί, σε ποια χώρα βρισκόμαστε. Βρισκόμαστε στη χώρα της αχθοφορίας. Στη χώρα της μπανανίας. Στη χώρα που κάποιοι θέλουν να την κάνουν προτεκτοράτ. Αυτό είναι. Και έρχεται, τρώει ο άλλος με ύφος χιλίου καρδιναλίου, νομίζω και εγώ δεν ξέρω ποιος είναι, και του λέει «Ich will nicht hören, Frau Samara». Δεν θέλω τώρα να ακούσω, κύριε Σαμαρά. Επειδή τρώει. Καταλάβατε. Μας βάλανε την πότα πάλι. Ποιος δεν πιστεύετε, μας βάλανε την πότα. Οι κατακτητές ήρθαν πάλι. Αυτή τη φορά υποτίθεται με ειρηνικά μέσα. Είναι πιο βάρβαροι από τις
βαρβαρότητες που κάνουν και οι προγονείς. Όχι να με διώξετε, θα φύγω, θα πάω δίπλα στον Γιώργο Τράγκα. Θα είμαι και εγώ θύμα αυτής της επεκτατικής, υπεριαλιστικής, όπως θα λέει και ο Νίκος Καραδανασόπουλος του Κουκουέ, πολιτικής των μονοπωλιακών καιροσκοπικών επιχειρηματιών, κερδοσκοπικών επιχειρήσεων και επιχειρηματιών. Εμείς θα παλέψουμε για να χτυπήσουμε τα μονοπόλια μονόδρομο της Ευρωζώνης. Εμείς θέλουμε εκτός Ευρώπης, θα λέγει τώρα το Κομμουνιστικό Κόμμα. Είσαι πουλημένος. Δεν έχεις αφήσει κανέναν. Μου λέει μια μέρα ο Λαμπρίδης, μου φαίνεται εδώ, πώς τον λέγανε, της Λάρισας, ήταν στη, έξω από την αίθουσα των κοινοβουλικών συντακτών. Μου λέει, συγγνώμη, είναι η συνάδελφός η τάδε, είναι εδώ, το ριζοσπάστη. Λέω, όχι, είναι από την άλλη πλευρά, γιατί από εδώ, του λέω, είναι οι δύο απολυμμένοι το ριζοσπάστη. Έφυγε δύο από την άλλη. Θάλασσα τους θαλασσιούς, θαλασσάκι μου. Τσίπρα, είσαι έτοιμος να κυβερνήσεις. Οι 53 το ξέρουν. Μην τους θαλάσσο φέρνεις, θαλασσάκι μου. Είστε και εσείς ένα σκορποχώρο εκεί μέσα. Λαφαζάνιδες, τσακαλώτιδες, Μιλιός. Σταθάκης, μακρύ, κοντό, μακριχέρης, κοντοχέρης, μέσα έξω, πάνω κάτω, δεξιά αριστερά, επιστολή 53 για να γίνετε καλύτεροι, γκρίνιες και μουρμούρες. Θα πεθάνω χάρος! Έρχονται τα κορίτσια σε λίγο, μη φεύγετε. Μείνετε κοντά μας. Συντονισμένοι. Κυρακούλα, ας τον Τράγκα. Τον έδειξε η Μέρκελ. Τον έστειλε στα αζήτητα. Πάει ο Τράγκας. Λογοκρισία. Τώρα έχω σειρά κι εγώ. Θα κλείσω με την εθνική μας. Στην οποία ευχόμαστε ό,τι καλύτερο απόψε. Γκόλα είναι. Και ας το βάλει και ο Καρνέζης. Και προσέξτε, είναι σβούρες οι Ιαπωνέζοι. Ιαπωνέζοι βρικόλακες. Με καλώδια στο αίμα, προσέξτε τους, είναι κομπιουτεράκια αυτοί. Αφήστε τους μπας και λιποθυμίσουν. Κάνε το θαύμα σου απόψε, να ξέρεις. Μπάλα παίξε και εμείς σας αγαπάμε. Τη χαρά που μας έδωσες το 2004 δεν θα την ξεχάσουμε ποτέ. Συγχωρούνται και τα λάθη. Δεν συγχωρείται όμως αυτή η εικόνα μέσα στα αποδυτήρια. Είπαμε και πάλι, καλύτερα να είστε αγαπημένοι. Μπας και έρχεται ένα αποτέλεσμα, πάρε ένα σκοτωμένοι και στο κάτω γραφής κάνετε και ένα ωραίο επάγγελμα. Δηλαδή, συνδυάζετε το ρυθμό με το ωφελή μου. Δεν υπάρχει πιο ωραίο πράγμα στη ζωή να παίζεις μπάλα, να το ευχαριστιέσαι και να πληρώνεσαι. Και αν δεν πληρώνεσαι, να φέρνεις αυτό το σήμα εδώ, το εθνόσημο μιας χώρας. Να υπάρχει πιο ωραίο πράγμα. Άρα λοιπόν, τι τσακώνεστε, καταλαβαίνω. Έχετε προβλήματα μεταξύ των ομάδων σας. Θέλετε βορράς, νότος τώρα. Αλλά εσείς δεν είστε ούτε ο ένας από τον Πειραιά, ούτε ο άλλος από τη Σαλονίκη. Τζάμπα τσακώνεστε. Δύο γαϊδάρι μάλλον, σε ξένο αχυρόνα, ζήτω πάθο. Τι σας νοιάζει. Παίξτε την μπάλα σας και αφήστε να έρθει ό,τι είναι να έρθει. Σας είπα, η Αυστραλία χθες κέρδισε εντυπώσεις. Όλοι θα λένε για το παιχνίδι. Έχασε, φεύγει. Ναι, αποχαιρέτησε τη διοργάνωση. Δεν πειράζει. Συμμετοχή. Πολυεπίπεδη ανασυγκρότηση του ΣΥΡΙΖΑ και πλατιά συμμαχία για αυτοδυναμία. Αλέξη Τσίπρας. Και μετά ξύπνησε. Δεν τι όνειρο βλέπω. Εμείς θέλουμε 750 ευρώ. Πρώτο μισθό, αναμφισβήτητα. Αλλά πρώτα να το θέλουν και 53 που γράφουν τα πρωτόκολλα και σας θέλουν να διάβαζε. Η επιστολή των 53 τι περιείχε. Να χαράξετε πολιτική ή μετεκλογική. Ή να χαράξει το πρόγραμμα, δεν διαβάζει το πρόγραμμα. Δεν την ξέρουν την πορεία 53. Η αριστερή πλατφόρμα του Λαφαζάνη δεν ξέρει που πάει το καράβι της αριστεράς.
Θέλει κάθε φορά να διευκρινίζει αν πρέπει να πάμε στη δραχμή, αν είναι φετίχη δραχμή, αν είναι μέσα έξω, αν είναι πάνω κάτω. Άντε, πρόεδρε, καμιά διαγραφούλα. Θα σε φάνε αυτήν, παλαιόσκυλα, αριστερή. Απαπαπαπα. Τσακίσουμε. Παπανδρέου, θυμάσαι τι έκανε, του πήρε το κεφάλι των νών. Τσαπ, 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 τσαπ. Γίνε η Ρόδη. Τι αριστερή πλατφόρμα. Άλτσα, σήκω στην πλατφόρμα, να πα κάτω λαβαζάνη. Έχει ένα καφέ και πάει σύρια γκέλα, σύρια γκέλα. Και μπαίνει μέσα στην Ολομέλεια, πραξικόπημα. Βγαίνει έξω από την Ολομέλεια, εκτροπή. Ξαναμπαίνει στην τέτοια, τα τάγκ. Εκτροπή, τι εκτροπή. Άστα τη δημοκρατία όπως είναι να ζεις. Κάντε τη δουλειά σας. Δεν ξέρω. Στείλατε στη επιστολή 53 για να γίνετε καλύτεροι στο ΣΥΡΙΖΑ. Ας στέλνατε στην Κομμουνδούρου, δεν τη στείλατε στο Βήμα. Αν αρχίσετε έτσι, θα πω και ποιοι βόλεψαν τις γυναίκες τους της αριστεράς. Το έχω έτοιμο. Θα πω και με τελευταία μεταγραφή. Αυτού που δεν είναι βουλευτής, τη γυναικούλα την έβαλε όμως στο πλευρό του. Να βάλετε και εμένα. Πήρατε βαξιβάνιδες, αρβανίτιδες, όλους τους άνεργους. Εγώ δεν είμαι άνεργος. Τι είμαι. Δεν με παίρνετε εμένα, δεν με θέλεις. Εγώ τι είμαι. Τι παιδί μου. Δεν είμαι παιδί δημοκρατία. Εσείς αριστεροί αγαπάτε όλους. Αγαπήστε και εμένα. Πούμε υπεράνω είμαι υπεράνω όλων. Θα σας το πω. Γιατί το μήλο κάθε μιλιά θα πέσει. Θα σας το πω. Ποιοι βολεύουν τα παιδάκια τους. Οπότε σημάδεστε το Τσίπρα γιατί θα εκτιθείς με αυτούς. Συγγνώμη για τον Νικό, γιατί θεωρώ ότι είναι μεγάλη τώρα πιστεύω. Θέλετε μια συμβουλή. Θα πάτε χειρότερα το παιδί. Μπορείς, το ξέχασα. Να μην τα λέω εγώ. Είναι εφημερίδα στην κυβέρνηση. Έκλεισαν τη Βουλή για να σε δει ο Βενιζέλος. Ο Βενιζέλος, αντιπρόεδρος, αντικαγκελάριος. Ο Βενιζέλος, Μπακατσέλος. Μπακατσέλος, είπα. Ο Μπρούσος Γκαμπρός. Ο άνθρωπος που 4 ώρα τα χαράματα ρώτησε την κόρη του τι πρέπει να κάνει, ποια θα είναι η επόμενη πολιτική του κίνηση. Και η κόρη αντί να του πει μπαμπά, κυφισός έχει νερό τώρα, μπορεί να σωθείς, του είπε πάρε αποφάσεις. Τι τα λέει κορούλα μου, δεν ξέρεις εσύ τώρα. Πες κάτσε στην άκρη. Δεν κάνεις για πολιτικός. Είσαι μοναδικός πολιτικός που κατάφερε να τσακωθεί με το Ρέλο. Ο Ρέλος είναι ένας γραφικός που δεν έχει αφήσει δικαστήριο για δικαστήριο και γύρισε πίσω, σου ρίξε τον καφέ. Και αντί να φύγεις να γνωρίσεις ποιος είναι και να μάθεις αργότερα ποιος είναι αυτός, γύρισες πίσω σε ένα κρεσέντο αλαζονίας να του πεις σε ποια διαταγμένη υπηρεσία είσαι και ποια τα συμφέροντα εξυπηρετείς. Ο Ρέλος. Ο τρελαμένος. Ο Ζερομανδίας. Σέσλια διάβαστο. Ρε τι μέρα γίνει και Παπανδρέου με σένα. Πού είναι ο Παπανδρέου ρε παιδιά. Είναι ο μόνος που βρήκε δουλειά. Δεν προλαβαίνει. Αυτός τώρα δεν είναι πολυθεσίτης. Εσείς της επιθεώρησης εργασίας δεν μπορεί να του κόψετε μούλτα. Μούλτα είναι η τέτοια, η ποινή θα λέγει ο Ρέτσο ή το Ρέντσο ο Ιταλός. Του κόψετε τέτοιο. Πρόστιμο. Δουλεύει σε διαφορετικά πανεπιστήμια κάθε μέρα. Δεν ξέρω αν κόβει τι παραγγελίε υπηρεσιών. Παίρνει 40.000 από το ένα πανεπιστήμιο. 25 από το άλλο. Σε λίγο θα τον καλούν σε γάμο, σκηδίες, βαφτίσια να ψέλνει να μιλάει και να παίρνει λεφτά. Θα μιλάει και τι θα μιλάει. Θα του θέλουν στο γάμο να μιλήσει για τον Τιτανικό. Γιατί ούτε γάμος δίχως κλάματα, ούτε κηδεία δίχως γέλια. Θα πάει στους γάμους, θα μιλάει για τον Τιτανικό. Θα πάει στις κηδείες, θα μιλάει για τον Παπακοσταντίνο. Και για τον Βενιζέλο. Πού θα. Σε λίγο τον βλέπω, θα θυμηθείτε. Είναι η τελευταία κουβέντα που σας λέω και θα φύγω γιατί σας κούρασα. Έρχονται τα κορίτσια. Δυναμικές, μοναδικές, ανεπανάληπτες. Δεν συγκρίνονται με άλλες! Αλλά ούτε και με μένα. Τι έλεγα, ναι, θα τον δείτε σε λίγο από την πολλή δουλειά που έχει να βγάζει λόγο και στα κημητήρια. Θυμηθείτε με. Αυτός θα αναστήσει και νεκρούς. Είναι ικανός. Εγώ τον Γιώργο τον θεωρώ μεγάλο πολιτικό. Θα αναστήσει και νεκρούς. Θα μιλάει και στα νεκροταφεία. Θα τον καλούν και τα νεκροταφεία. Σειρά θα έχει το πρώτο βέβαια γιατί είναι όλοι και οι διάσημοι. Εμάς θα είναι τελευταίο. Και στα χωριά μας. Θα πάει και πάνω στο στραχούλα με το Φλωράκι. Μπα, δεν θα πάει εκεί. Ο Φλωράκι δεν θέλει να του βλέπει αυτού καταρχά, ούτω ή άλλω. Σκέφτεται εδώ ψηλά. Θα είπα παρήγαση. Ο σύντροφο του Κομμουνιστικού Κόμματο, ο γραμματέα Κουτσούμπα, δεν έχει δουλειά να κάνει. Μια κουβέντα λέει τρει ΣΥΡΙΖΑ να φέρει. Το όνειρό του είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Να τσακίσει ο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό είναι ο εφιάλτη.
Καλημέρα λέει, πριν πει καλημέρα λέει ΣΥΡΙΖΟ καλημέρα. Καλησπέρα, ΣΥΡΙΖΟ καλησπέρα. Καληνύχτα, ΣΥΡΙΖΟ καληνύχτα. Αβάντι Πόπολο! Κάνε την επανάστασή σου, λευτεριά στις καθαρίστριες και λευτεριά στο Γαλατά, στο Χατζηδάκι κερά! Κεράκι, για να ψτε του κεράκια, τα Χατζηδάκια. Ρε, φάγατε το Γαλατά ρε, τι θα πιει το παιδί μου εμένα τώρα ρε, τι γάλα θα πιει ρε, που είναι ο Γαλατάς ρε! Μπαντιέρα ρόσα, αλλά ρισκόσα. Παιδί μου, Τζόρτζιο, σε τι κόσμο έφερα. Φίλιο μίο, γέ μου, πώς πονώ. Το Χατζηδάκι πίσω θέλω να τον ξαναδώ. Φέρτε πίσω το Γαλατά. Γεια σας και χαρά σας. Μη φεύγετε, έρχομαι. Όποτε έχει κενό η ζούγκλα, καλή εμένα. Σας αγαπώ, καλή επιτυχία στην Εθνική, καλή επιτυχία και στα παιδιά μας, τα οποία έδωσαν εξετάσεις, να έχουν όλα μια καλή σταδιοδρομία και ένα καλό μέλλον. Να είστε καλά, σας αγαπάμε και μην ξεχνάτε, φέρτε πίσω το Γαλατά, το Χατζηδάκι, όχι το Σκορδά. Γεια σας, γεια σας και χαρά σας. Μπάτσι, μπάτσι, μπάτσι και μπατσίνες της Βουλής, σας αγαπάμε. Μαρία, ερωτευμένη όλη η Ελλάδα μαζί σου. Μπράβο σαν τόπο σας επέλεξε και ας έφερε στη Βουλή και έτσι ανέβασε την αισθητική ομορφιά του κοινοβουλίου. Θα πω το χάος εδώ. Γεια σας. Θα σας εξασφαλίσουμε. Θα, θα, θα. Σύνθημά μας είναι ένα.